Για την επισκευή των Circuit Board PCB της Damcos χρειάστηκαν αλλαγή ηλεκτρονικών εξαρτημάτων και γενικός καθαρισμός. Για τη δοκιμή του PCB Circuit Board το τροφοδοτούμε με την τάση τροφοδοσίας του 200V. Στη συνέχεια έχουμε συνδέσει δύο λάμπες στις θύρες εξόδου της κάρτας και παρατηρούμε πως εφόσον μετακινήσουμε στην δεξιά θέση τον διακόπτη, ανάβει η δεξιά λάμπα για 7 περίπου δευτερόλεπτα. Αντίστοιχα, μετακινώντας τον διακόπτη στην αριστερή θέση, η λάμπα ανάβει για αντίστοιχο χρονικό διάστημα. Για τη δοκιμή της δεύτερης κάρτας, η οποία λειτουργεί μόνο προς τη μία κατεύθυνση, παρατηρούμε πως μετακινώντας το διακόπτη στην αριστερή θέση, ανάβει αριστερή λάμπα. Μετά από 7 περίπου δευτερόλεπτα σβήνει. Τη δοκιμή της τρίτης κάρτας τη συνδέουμε στις τάσεις τροφοδοσίας της 24V και 220V. Έχουμε συνδέσει στην έξοδό της δύο λάμπες και παρατηρούμε πως πιέζοντας τον διακόπτη και οι δύο λάμπες ανάβουν, η δεξιά σβήνει συντομότερα από την αριστερά. Για τη δοκιμή της τέταρτης κάρτας την τροφοδοτούμε με τις τάσεις τροφοδοσίας της 24 και 220V αντίστοιχα και λόγω απουσίας συνεργαζόμενων μονάδων έχουμε συνδέσει στην έξοδό της δύο λάμπες. Πιέζοντας λοιπόν το πλήκτρο παρατηρούμε πως και οι δύο λάμπες ανάβουν και σβήνουν σε διαφορετικό χρόνο. Για τη δοκιμή της πέμπτης κάρτας τη συνδέουμε στην τάση τροφοδοσίας της 24 και 220V. Λόγω απουσίας συνεργαζόμενων μονάδων έχουμε συνδέσει δύο λάμπες στην έξοδό της και πιέζοντας το πλήκτρο παρατηρούμε πως και οι δύο λάμπες ανάβουν και σβήνουν σε διαφορετικό χρόνο. Για τη δοκιμή της έκτης κάρτας την τροφοδοτούμε με τις τάσεις τροφοδοσίας της 24 και 220V. Λόγω απουσίας συνεργαζόμενων μονάδων έχουμε συνδέσει στην έξοδό της δύο λάμπες και πιέζοντας το πλήκτρο παρατηρούμε πως και οι δύο λάμπες ανάβουν και σβήνουν σε διαφορετικό χρόνο. Για τη δοκιμή της 7ης κάρτας τη συνδέουμε στην τάση τροφοδοσίας της 24 και 220V και λόγω απουσίας συνεργαζόμενων μονάδων έχουμε συνδέσει στην έξοδό της δύο λάμπες. Πιέζοντας το πλήκτρο ανάβουν και οι δύο λάμπες και σβήνουν σε διαφορετικό χρόνο. Πλέον γνωρίζουμε πως οι πλακέτες λειτουργούν ικανοποιητικά και είναι έτοιμες προς παράδοση στον πελάτη.